Καλωσορίσατε στο Perfect Class. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε μια πιο σύνθετη και εξαιρετικά χρηστική λειτουργία. Πώς να αξιοποιήσετε τα Sticky Notes ως ένα ψηφιακό Task Manager. Αυτή η λειτουργία προσφέρει τεράστια ευελιξία καθώς επιτρέπει στη διεύθυνση ενός φροντιστηρίου ή ενός οργανισμού να συντονίζει τις καθημερινές εργασίες, ενώ παράλληλα αποτελεί το ιδανικό εργαλείο για τους μαθητές ώστε να οργανώνουν τα ομαδικά τους project στο πλαίσιο της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Ξεκινάμε από το περιβάλλον του διαχειριστή ή του εκπαιδευτή, πατώντας το κουμπί «Νέο θέμα συζήτησης» στο δεξιά μέρος της οθόνης μας. Ορίζουμε έναν τίτλο, όπως «Εβδομαδιαίος προγραμματισμός εργασιών» και προσθέτουμε μία περιγραφή που να εξηγεί τους στόχους της ομάδας. Στο κάτω μέρος της σελίδας πηγαίνουμε στις ρυθμίσεις και ενεργοποιούμε την επιλογή «Κατηγορίες Kanban». Αυτή η ρύθμιση θα αλλάξει τη δομή του τοίχου μας, οργανώνοντας τις σημειώσεις σε κάθετες στήλες. Για τις ανάγκες του παραδείγματός μας θα δημιουργήσουμε 3 στήλες που αντιπροσωπεύουν τη ροή των εργασιών. Προσυλοποίηση, σε εξέλιξη και ολοκληρωμένα. Μην ξεχάσετε να τσεκάρετε τα κουτάκια «Να επιτρέπεται η επεξεργασία» και «Να επιτρέπεται η διαγραφή» από τους δημιουργούς, ώστε τα μέλη της ομάδας να μπορούν να ενημερώνουν την πρόοδό τους. Τέλος, πατάμε το κουμπί «Υποβολή». Ας δούμε τώρα πώς λειτουργεί η οργάνωση για το προσωπικό ή τους μαθητές. Καθώς είμαστε συνδεδεμένοι ως χρήστες, μπαίνουμε στο θέμα και πατάμε «Νέα σημείωση». Θα παρατηρήσετε ότι εμφανίζεται ένα επιπλέον πεδίο επιλογής κατηγορίας. Ο χρήστης πληκτρολογεί την εργασία του, επιλέγει την κατηγορία «Προσυλοποίηση», διαλέγει το χρώμα που επιθυμεί και πατάει «Υποβολή». Η σημείωση τοποθετείται αυτόματα στην αντίστοιχη στήλη. Το μεγάλο πλεονέκτημα εδώ είναι ο ρόλος του διαχειριστή ή του διευθυντή. Έχει τον πλήρη έλεγχο του τοίχου και μπορεί να επέμβει σε οποιαδήποτε σημείωση. Πατώντας το εικονίδιο με το μολύβι, ο διαχειριστής μπορεί να αλλάξει την κατηγορία μιας εργασίας για να ενημερώσει την κατάστασή της. Παράλληλα, μπορεί να χρησιμοποιήσει τη λειτουργία drag και drop, μετακινώντας τα χαρτάκια από τη μία στήλη στην άλλη πάρα πολύ εύκολα, απλά σύροντάς τα με το ποντίκι. Με το εικονίδιο του κάδου μπορεί επίσης να διαγράφει tasks που έχουν ολοκληρωθεί ή ακυρωθεί. Αυτή η ευελιξία εξασφαλίζει ότι η διεύθυνση έχει πάντα την πλήρη εικόνα της ροής των εργασιών σε πραγματικό χρόνο, διατηρώντας τον ψηφιακό πίνακα απόλυτα οργανωμένο. Σας ευχαριστούμε για το χρόνο σας.